Θα ήθελα να συγχαρώ από την θέση μου αρχικά ως άνθρωπος και ως πολίτης που νιώθει και αντιλαμβάνεται τη σημασία της αιμοδοσίας, τον Αντιανεμικό Σύνδεσμο Λάρνακας και ειδικά τον Χαράλαμπο για την πρωτοβουλία του να οργανώσει την εκστρατεία Blood Donation Challenge, δίνοντας το έναυσμα στον καθένα από εμάς να κινητοποιηθεί και να γίνει δωρητής αυτού του πολύτιμου αγαθού που δεν είναι άλλο από το αίμα, το οποίο, όπως όλοι γνωρίζετε, χρησιμοποιείται για τις ανάγκες πολλών ασθενών, είτε αυτοί είναι χρόνια ασθενείς, είτε είναι ασθενείς με αιμορραγίες, είτε μετά από τροχαία ατυχήματα. Θα ήθελα να προκαλέσω και να καλέσω με όλη μου την αγάπη την ηγεσία της Κυπριακής Δημοκρατίας και ειδικά τον πολιτικό μας προϊστάμενο, τον Υπουργό μας, ο οποίος είναι ένας νέος και σε ηλικία και σε αντίληψη των καταστάσεων, να συμμετέχει και να έρθει στη Λάρνακα στην επίσκεψή του για το νοσοκομείο, να περάσει από την Τράπεζα Αίματος και να προσφέρει για χάρη του Blood Donation Challenge αίμα για τον συνάνθρωπό του. Ευχαριστώ πολύ.